our voices, our opinions, and our thoughts. So we're trying to practice this within the personal Για τα καρναβάλια. Το δρομοποίηση weekend αφορά την αύξηση της συμμετοχής του νομοθετή. Πώς να γίνονται δράση για την φεστιβάλ ατόμων. Το πράσινο Samsung αναγγείλωσε η ομοφοβήση να ανοίξει τα πρόγραμμα των σχολείων για αυτές των σχολείων. Connectivity, inclusivity, και δράστες και πρόσφυγες. Το πρώτο σημείο είναι η δημιουργία μιας πλατφόρμας να ασχοληθούμε στην κάθε μετροπιά πάντα να καταγγείλει η φύλαξη. Που υπάρχουν νέες τώρα. Συστήμα πρωτομόνων μέσω μετακρισμένων χώρας. Μια που ήταν οι πράσινες ταράτες. Παρκόδια, σκέιτ, παρκούρ. Να καλωσορίσω τις φοιτήτριες και φοιτητές από το Τμήμα Πολιτισμού και Γραφικών Τεχνών. Οι αφήσεις που χαρακτήρηκαν και σχεδιάστηκαν στο μάθημα Κατασκευή και Παραγωγή από το Περιορισμό και τις Εθνικές Τεχνολογίες ανήκουν ένα παράδειγμα στην αντίληψη, την αισθητική και την δημιουργική έκφραση των νέων ανθρώπων και αναδεικνύουν την καθαρή